Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το επεισόδιο θα προσπαθήσω μέσα από διάφορες εικόνες, από διάφορα ψαρέματα να δούμε πώς φαίνεται το κάθε είδος ψαριού. Θα προσπαθήσω όσο γίνεται να είναι πιο μαζεμένο το βίντεο και από το κάθε είδος να βάλω μία με δύο εικόνες και να εξηγήσουμε κάθε εικόνα μόνη της. Είναι σίγουρα ένα βιντεάκι το οποίο μου έχει φέρει πολλές δυσκολίες, ίσως και από τα δυσκολότερα βιντεάκια μου. Ελπίζω το αποτέλεσμα να σας αρέσει. Θέλω να γνωρίζετε ότι η συμμετοχή σας, τα σχόλιά σας και η εγγραφή σας στο κανάλι μου δίνουν κίνητρο να συνεχίσω αυτό που κάνω. Να θυμίσω να ενεργοποιήσουμε το κουδουνάκι δίπλα από το κανάλι μου, ώστε σε κάθε νέο βιντεάκι να σας έρχεται ειδοποίηση. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Πάμε λοιπόν να δούμε τα στιγμιότυπα. Πάνω σε αυτούς τους πίνακες θα στηριχτούμε, πάνω σε αυτούς τους πίνακες θα μιλήσουμε σε αυτό το βιντεάκι και σε επόμενα βιντεάκια. Να τα πούμε ώστε να ξέρουμε τι να περιμένουμε. Θα δούμε μέσα σε μπάλες, όπως ξέρουμε, ψηλόψαρα, πώς φαίνονται τα ψάρια, γραμμή βυθού. Όταν τρέχουμε με το σκάφος μας, πώς φαίνεται ο βυθός, αν φαίνεται. Ο διαχωρισμός βυθού σε βράχο, πέτρα, άμμο, λάσπη, δίχτυα. Τα ψάρια πώς φαίνονται όταν τρώνε ή όταν έχουμε κάποιο κάρφωμα. Τα θράψαλα, τα καλαμάρια, καρβούνι, πώς φαίνεται ο κολλιός, η κύληση οθόνης σε ταχύτητα, πώς μπορούμε να αλλάξουμε την κύληση οθόνης όταν τρέχουμε με το σκάφος μας, πώς φαίνονται τα λιθρίνια, πώς φαίνεται το μαγιάτικο, ναυάγια, ξυφίας, πώς φαίνεται ο ροφός, πώς φαίνονται τα σαφρίδια, το σκαθάρι, οι σπάθες, πώς φαίνεται η στήρα, η συναγρίδα, η σφυρίδα, τα τσαούσια, η τσέρουλα και τα φαγκριά. Θα αναλύσουμε λοιπόν, παιδιά, όλα αυτά τα πινακάκια και σιγά σιγά ελπίζω στο τέλος να βγει κάτι καλό. Ας ξεκινήσουμε με αυτό το στιγμιότυπο. Εδώ πέρα είχα ένα strike και έβγαλα ένα φαγκρί. Βλέπουμε, όπως έψαχνα, σε ένα ανέβασμα εμφανίστηκε μια αψίδα και καθώς προχωρούσα είδα ότι μπαίνανε και άλλες αψίδες μέσα στην εικόνα μου. Έτσι και εγώ αποφάσισα να ρίξω το δόλωμά μου, στάθηκα τυχερός. Εδώ βλέπουμε υπήρχε ένα strike και το ανέβασμα του ψαριού. Οπότε αυτό το κοπάδι εδώ είναι κοπάδι από φαγκριά. Τα φαγκριά αυτά είναι περίπου 2 κιλά και κάπως έτσι φαίνονται τα φαγκριά στο βυθόμετρό μου. Το strike φαίνεται και εδώ πάνω, βλέπετε που ρίχνω και που ανεβαίνει το ψάρι. Για μένα προσωπικά ο μόνος τρόπος, ο πιο σωστός τρόπος να αποδειχτεί ότι πώς φαίνεται το κάθε ψάρι στο βυθόμετρό μας είναι το strike και το ανέβασμα του ψαριού να απεικονίζονται στην οθόνη μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και προσπαθούσα εδώ και πάρα πολύ καιρό να μαζέψω τέτοια στιγμιότυπα.
και είναι και πάρα πολύ δύσκολο, καταλαβαίνετε. Πρέπει να είσαι συνεχώς με αναμένητη μηχανή και συνεχώς ανεξαρτήτως μέτρων. Εδώ είμαστε στα 90, το ίδιο ισχύει και ρηχότερα και βαθύτερα. Οπότε, για να ολοκληρώσουμε, έτσι ακριβώς φαίνονται τα φαγκριά. Εδώ ακριβώς εγώ έβγαλα φαγκρί. Ας δούμε αυτό το στιγμιότυπο. Εδώ, ξεκινώντας η εικόνα, βλέπουμε κόκκινα, κατά πάσα περίπτωση ή τσαούσια ή φαγκριά, μικρά ψάρια. Προχωρώντας, βλέπω εδώ κάτω μια πράσινη αψίδα η οποία είναι κολλημένη στο βυθό. Τι βλέπετε και εσείς, φαίνεται πεντακάθαρα, φαίνεται ότι δεν είναι κομμάτι του βυθού. Κατευθείαν ρίχνω την αρματοσά μου, η οποία φαίνεται, αν παρατηρήσετε, σε αυτό το σημείο εδώ. Ρίχνω την αρματοσά μου και κατευθείαν η σφυρίδα σηκώνεται. Εδώ είναι το δόλωμά μου και σηκώνεται και έχουμε εδώ ένα strike. Το strike, έχω παρατηρήσει, όπως και θα δείτε και σε βιντεάκια, δημιουργείται αυτό εδώ το συννεφάκι. Αυτό το συννεφάκι, παιδιά, είναι όταν είναι το strike μέσα στο στιγμιότυπο, τις περισσότερες φορές φαίνεται αυτό το συννεφάκι. Τώρα αυτό είναι ή το απότομο τίναγμα του ψαριού ή η μετακίνηση του νερού, η απότομη βύη, κάτι τέτοιο. Και κατευθείαν, εφόσον έγινε εδώ το strike, υπάρχει και το ανέβασμα του ψαριού, το οποίο φαίνεται πολύ αχνά εδώ πέρα, γιατί η βάρκα μου προχωρούσε και δεν το έπιασα το ανέβασμα 100% να φαίνεται κάτω από τη βάρκα μου, και συνειδητοποίησα λοιπόν ότι αυτό το ψάρι που είδα εδώ πέρα ήταν μια σφυρίδα. Κοιτάξτε πόσο πατωμένη είναι. Ξεχωρίζει. Αυτό το ψάρι ήταν πάνω από 10 κιλά περίπου. Δεν το ζύγισα. Και συνεχίζοντας το στιγμιότυπο, βλέπουμε και άλλα μικρόψαρα που υπάρχουν στην περιοχή. Εδώ θα δούμε το αγαπημένο από τους πιο πολλούς, το καλαμάρι. Έτσι ακριβώς φαίνεται στο βυθόμετρό μου. Εδώ βλέπουμε ένα κοπάδι με καλαμάρια. Ανάλογα το χρωματισμό μου υποδεικνύει και το μέγεθος του καλαμαριού. Η αρματοσά μου εδώ που ανεβαίνει, έχω πιάσει ένα καλαμαράκι μικρό, δεν βλέπω κάτι άλλο να δούμε σε αυτή την εικόνα. Βλέπουμε το κοπάδι, εδώ κάτω βλέπουμε δυο, σύμφωνα με την απεικόνιση της αψιδούλας, ίσως είναι κοκκινάκια, λιθρινάκια. Αξιοσημείωτο είναι σε αυτή την εικόνα, στην οποία βλέπουμε το ψηλό σηκωμένο, κάπως ενοχλημένο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί βλέπουμε ακριβώς κάτω από το ψηλό κομμάτια κενό. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάτι κάτω από αυτό που τα ενοχλεί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση
αυτός ο σχηματισμός ή κουκίδες που υπάρχουν όπως βλέπετε διακεκομένες γραμμές, κουκίδες, είναι καλαμάρια, τα οποία και ρίχνοντας την αρματοσάμου που φαίνεται ελαφρώς σε αυτό το σημείο και εδώ και το ανέβασμά της που κάνω, έπιασα καλαμάρια. Βλέπετε και εδώ, λίγο δύσκολα, αν προσπαθήσουμε λίγο θα το δούμε, βλέπετε κουκίδες πράσινες, οι οποίες αυτά ρίχνοντας την αρματοσιά μου ανέβασα καλαμάρια και τα συγκεκριμένα ήταν και μεγάλα. Και ακόμα καλύτερα φαίνεται εδώ πάνω το ρίξιμο της αρματοσάς μας και το ανέβασμα που έκανα αμέσως μετά. Εδώ βλέπουμε το ψηλό, όπως σας είπα, που ενοχλημένο αφήνει ένα περιθώριο από κάτω, ένα κενό, και στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ενοχλημένο από ένα κοπάδι καλαμάρια. Τα βλέπετε, αρχίζουν και πλέον και στο δικό μου μάτι αρχίζουν και ξεχωρίζουν. Βλέπετε ότι δεν είναι καθαρή αψίδα, δεν είναι καθαρή γραμμή, είναι κουκίδες, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν πάρει ένα χρωματισμό και μου υποδεικνύουν το μέγεθός τους. Και το οποίο μέγεθος σε αυτή τη συγκεκριμένη φωτογραφία ήταν μεγάλα καλαμάρια. Ένα κοπάδι μεγάλα καλαμάρια. Εδώ είναι η αρματοσά μου, την οποία ανεβοκατεβάζω. Εδώ πέρα βλέπουμε στην αρματοσά μου πως απεικονίζεται η αρματοσά στο βυθόμετρο. Είναι το βαρύδι μας και 1, 3, 4 καλαμαριέρες και ένα βαρύδι. Αυτά έχω να πω για τα συγκεκριμένα στιγμιότυπα. Και κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο επεισόδιο όσον αφορά τις εικόνες του βυθομέτρου μου και τι βλέπω σε αυτές. Δεν είμαι κάποιος εξειδικευμένος που αναλύω εικόνες. Απλά θεώρησα όμορφο αυτό που βλέπω όταν πιάνω ένα θύραμα να το δείξω και σε εσάς, έστω επιγραμματικά. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας, εύχομαι να σας αρέσει αυτή η προσπάθειά μου και η σκέψη μου. Ευχαριστώ πολύ όσους με στηρίζουν μέσα από τα σχόλιά τους και την εγγραφή τους στο κανάλι μου. Θα ήθελα να αναφέρω να μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι στο κανάλι, ώστε στο επόμενο βιντεάκι με τα στιγμιότυπα να σας έρθει ειδοποίηση. Εάν σας αρέσει το βιντεάκι και η ιδέα μου, μπορείτε να μοιράσετε ή να κοινοποιήσετε το βιντεάκι μου, που σίγουρα για μένα ήταν ένα από τα πιο δύσκολα βιντεάκια από ό,τι να ανέβαζα για μια ακόμα φορά ένα ψάρι που είχα πιάσει. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια με υγεία και χαρές για όλους.